Τα ζουβαρλάκια είναι μια από τις πιο αγαπημένες συνταγές μικρών και μεγάλων. Τι θα λέγατε όμως σήμερα να κάνουμε μια διαφορετική συνταγή με ζουβαρλάκια? Θα προσθέσουμε μέσα ρεβίθια. Ναι, πολύ καλά ακούσατε. Ζουβαρλάκια με ρεβίθια. Και όχι οποιαδήποτε ρεβίθια, ρεβίθια επιλογή. Καλόψητα και νόστιμα. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Τη συγκεκριμένη συνταγή θέλω να σας πω ότι μου την έχει δώσει η αγαπημένη μου φίλη Άννα Καριστιανού από Τυχείο. Είναι διατροφολόγος και έχει συνδυάσει ιδανικά τις διατροφικές αξίες από το κρέας και από τα όσπρια. Ξεκινάμε από την προηγούμενη μέρα. Τα ρεβίθια μας θα τα βάλουμε στο νερό με λίγο αλάτι ή λίγη σόδα για να μουλιάσουν και να φουσκώσουν. Αν και τα συγκεκριμένα ρεβίθια CRM είναι τόσο καλόψητα που δεν χρειάζονται αρκετό μούλιασμα. Εδώ τα έχω έτοιμα και ξεκινάμε τη συνταγή μας. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε νερό, και θα χρειαστούμε 2 καρότα. Τα καρότα θα τα χρησιμοποιήσουμε όπως είναι με τη φλούδα για να πάρουμε όλες τις διατροφικές αξίες που έχουν τα καρότα. Θα τα κόψουμε σε φέτες. Θα ρίξουμε τα καρότα μέσα στην κατσαρόλα και θα προσθέσουμε και τα ρεβίθια. Θα αφήσουμε να βράσουν για περίπου 20 λεπτά. Και εντωμεταξύ θα φτιάξουμε τα ζουβαρλάκια μας. Για τα ζουβαρλάκια θα χρειαστούμε μοσχαρίσιο κιμά, μπορείτε βέβαια να χρησιμοποιήσετε και ανάμεικτο. Θα τον αδειάσουμε σε ένα μπολ. Θα χρειαστούμε άνηθο, μισό ματσάκι, είναι μια χαρά. Ένα αυγό. Ένα κουταλάκι baking powder που θα βοηθήσει τα ζουβαρλάκια μας να γίνουν πιο αφράτα. Μία κουταλιά μουστάρδα. Το ρύζι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ή γλασέ ή καρολίνα. Αλάτι. Πιπέρι. Ρίγανη. Ελαιόλαδο και ελάχιστο νερό. Το νερό θα κάνει πιο ζουμερά και αφράτα τα ζουβαρλάκια μας. Και τώρα θα ζυμώσουμε πάρα πολύ καλά. Έχουμε ζυμώσει πολύ καλά το κιμά και τώρα θα κλείσουμε με μεμβράνη και θα αφήσουμε τουλάχιστον για 1 ωρίτσα στο ψυγείο για να δέσουν τα αρώματα και τα υλικά. Ο κιμάς είναι έτοιμος και τώρα θα αρχίσουμε να πλάθουμε τα ζουβαρλάκια μας. Θα παίρνουμε κιμά περίπου στο μέγεθος ενός καρυδιού και θα τα πλάθουμε. Ένα πολύ ωραίο υλικό που θα χρησιμοποιήσω στη συνταγή είναι το ginger. Θωρακίζει και προστατεύει τον οργανισμό από τα κρυολογήματα, αλλά δίνει και υπέροχη γεύση και άρωμα στο φαγητό. Θα συνεχίσουμε με ελαιόλαδο, αλατάκι και πιπεράκι. Και τώρα θα αρχίσουμε να βάζουμε μέσα τα ζουβαρλάκια. Και τώρα θα αφήσουμε τα ζουβαρλάκια μας σε μέτρια θερμοκρασία για περίπου 40 έως 45 λεπτά να ψηθούν εντελώς. Τα ζουβαρλάκια μας έχουν ψηθεί, είναι έτοιμα και μοσχομυρίζουν και πάμε να ολοκληρώσουμε με την τελευταία διαδικασία. Θα φτιάξουμε το αυγολέμονο.
θα κάνουμε ένα ξεχωριστό αυγολέμονο γεμάτο γεύση και αρώματα. Θα κλείσουμε τώρα το μάτι και πάμε να ξεκινήσουμε για το αυγολέμονο. Θα χρειαστούμε ένα αυγό, θα χτυπήσουμε αρχικά το ασπράδι για να αφρατέψει. Και σιγά σιγά θα ρίχνουμε το χυμό λεμόνι. Τώρα θα προσθέσουμε μέσα ένα κουταλάκι corn flour, μία κουταλιά μουστάρδα, ξύσμα από ένα λεμόνι και ξύσμα από λίγο τζίντζερ. Θα προσθέσουμε και ελάχιστο ελαιόλαδο και συνεχίζουμε να ανακατεύουμε. Θα ξεκινήσουμε να παίρνουμε ζωμό από το φαγητό και θα ρίχνουμε μέσα στο αυγολέμονο. Το αυγολέμονό μας είναι έτοιμο και τώρα θα περιχύσουμε πάνω στο φαγητό. Όπου όμως χωμυρίζει το φαγητό, θα κινήσουμε κυκλικά την κατσαρόλα έτσι να πάει παντού. Θα προσθέσουμε λίγο πιπεράκι και το φαγάκι μας είναι έτοιμο για σερβίρισμα. Το φαγάκι μας φαίνεται λαχταριστό και μυρίζει θαλπορή. Μυρίζει μαμαδίστικο φαγάκι. Για να δοκιμάσουμε. Αυτή η συνταγή είναι πραγματικά υπέροχη. Ζεσταίνει όχι μόνο το σώμα αλλά και την ψυχή. Το ρεβίθι ταιριάζει ιδανικά με τα γιουβαρλάκια και θέλω αυτή την πεντανόστιμη συνταγή να τη φτιάξετε και να την απολαύσετε. Αυτό ήταν λοιπόν το φαγητό μας και μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε κάθε νέα συνταγή.